όλες και όλους. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθατε για να καμαρώσετε και να καμαρώσουμε όλες και όλοι μαζί. Ό,τι κατάφεραν μέσα σε αυτή τη σχολική χρονιά, τα παιδιά, οι εκπαιδευτικοί και όλοι όσοι βοήθησαν στην προσπάθεια, το σχεδιασμό και την υλοποίηση αυτού του νέου θεσμού που αποτελεί πρόκληση και για εμάς. Ως πειραματικό, είναι η τρίτη μόλις χρονιά που λειτουργούμε σε αυτό το πλαίσιο. Το τέταρτο δημοτικό έχει μια μακρά παράδοση καινοτόμων δράσεων και προγραμμάτων. Είναι εδώ και ο κύριος Παναγιώτης Λίτσας μαζί μας και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μέρος όλων αυτών των δράσεων που γίνονταν όλα αυτά τα χρόνια. Σε αυτή την πρόκληση όμως του καινούργιου, ενός πειραματικού δημοτικού, είχαμε μία στόχευση. Ένα από τα οράματά μας είχε να κάνουν με τους εκπαιδευτικούς ομίλους, που δεν υπηρετούν τις μαθησιακές ανάγκες και τις κλήσεις μόνο των μαθητών του τέταρτου, αλλά είναι για όλες τις μαθήτριες και όλους τους μαθητές όλων των δημόσιων δημοτικών σχολείων της Σύρας. Και αυτό έχει μια αξία για μας. Μια αξία γιατί θέλουμε από τη σχολική μονάδα να μετασχηματιστούμε σε μια σχολική κοινότητα. Μια σχολική κοινότητα, ξέρετε, έχει τρία μέρη. Τα παιδιά, τους εκπαιδευτικούς και τους γονείς. Μαζί αυτά τα τρία μέρη του παζλ συνθέτουν μια δημιουργία που θέλουμε να είναι ανοιχτή στην τοπική κοινωνία. Εκπαιδευτικοί λοιπόν προγραμματίζουν, σχεδιάζουν, υλοποιούν, λαμβάνοντας υπόψη τις ιδιαίτερες ανάγκες μαθητριών και μαθητών, αλλά και το δικό τους όραμα για μια καλύτερη παιδεία. Όχι απλά εκπαιδευτικό σύστημα, αυτό το υπηρετούμε με τον ένα τρόπο ή τον άλλον. Η παιδεία περιέχει πολλές άλλες αξίες και περιέχει και μια δημιουργικότητα παραπάνω, μια καινοτομία και κάτι ακόμα, μια διάχυση των καλών πρακτικών σε όλη τη σχολική κοινότητα. Αναζητώντας λοιπόν συνέργειες, αισθανόμαστε λίγο σαν να δημιουργούμε αμφικτιονίες. Χτίζουμε με αυτόν τον τρόπο, πιστεύουμε, ενεργούς πολίτες μια μελλοντικής συνεργατικής κοινωνίας. Όχι με ανταγωνιστικότητα. Δεν λειτουργούμε ανταγωνιστικά στα άλλα σχόλια. Ίσα-ίσα. Θέλουμε εδώ να είναι ένας πυρήνας, ούτως ώστε να δεχόμαστε όσο γίνεται περισσότερο εκπαιδευτικούς μαθήτες και μαθητές για όλους και όλες. Σε αυτό το σημείο θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε και τον Γιώργιο Πάιλα που είναι εδώ μαζί μας, δύο τραγούδια του οποίου θα τραγουδήσει ο Όμιλος που έχει να κάνει με το όρχιστρο υποχοροδιακό σύνολο, αλλά θα θέλουμε να κάνουμε μία μνήα και στην κυρία Δέσποινα Παρασκευαΐδου και να την ευχαριστήσουμε για τον αέρα που δίνει στα φτερά των μαθητριών και των μαθητών. Επίσης, θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε τον κύριο Φιλίππο Αλατζόγλου, γονέας του τέταρτου και εκείνος έχει περάσει, για τη δημιουργία του βίντεο του διαφημιστικού σποτ στην αρχή της σχολικής χρονιάς για τους εκπαιδευτικούς μας ομίλους, όπως επίσης τους γονείς του τέταρτου πάλι, Ελένη Λαμπράκη και Γιάννη Ξανθάκη, τον Έπνευση FM, γιατί εκεί γίνονται οι ηχογραφήσεις των κειμένων αυτών. Ένας που είναι και ο Παπακώστας, ο Φωτός εδώ της κίνησης, προσωπώντας την ιερά και για άλλη μια φορά τον κύριο Παναγιώτη Λίτσα, αυτή τη φορά όμως ως ιδιότητα που είναι πρόεδρος της Σχολικής Επιτροπής Πρωτοβάθμιας. Φέτος λοιπόν σαλπάρανε 5 καράβια. 5 εκπαιδευτικοί όμιλοι. Υπολογιστική σκέψη, προγραμματισμός και εκπαιδευτική ρομποτική για μαθητές 5ης και 6ης, με υπεύθυνο εκπαιδευτικό τον κύριο Μανώλη Αργυρό. Lifestyle and well-being, τρόπου ζωής και ευζήν. Για μαθητές και μαθήτριες της 5ης και της 6ης, με υπεύθυνο εκπαιδευτικό την κυρία Παναγιώτα Παπακούλου.
χοροδιακό σύνολο, μαθητές και μαθήτριες, τρίτης, τετράτης, πέμπτης και έκτης, με υπεύθυνο εκπαιδευτικό τον κύριο Νίκο Ρούσο. Ταξιδεύοντας με ένα βιβλίο για μαθητές και μαθήτριες της πρώτης και της δευτέρας τάξης. Κινηματογράφος και άλλες τέχνες ταξιδεύουν μαζί για μαθητές και μαθήτριες της Τετάρτης, της Πέμπτης και της Έκτης. Εδώ υπεύθυνη σε εκπαιδευτική η κυρία Αναστασία Γεννάτου και η Κορίνα Μπερμετζή. Θα θέλαμε από τα βάθη της καρδιάς μας να ευχαριστήσουμε τους εκπαιδευτικούς που έχουν δώσει την ψυχή τους για όλο αυτό που θα δείτε, αλλά και τα παιδιά πάνω απ' όλα, γιατί χωρίς αυτά δεν θα είχαμε στόχο, δεν θα είχαμε όραμα. Τους ευχαριστούμε. Και έχουμε συνέχεια. Σας ευχαριστούμε πολύ. Ο μήνος αυτός αποτελείται από 18 παιδιά διαφόρων σχολείων, το σχολείο μας, το Πινάνο Σύρο και από το δεύτερο δημοτικό σχολείο. Πολύ σύντομα και επιγραμματικά τους στόχους που θέσαμε και προσπαθήσαμε έτσι να εφαρμόσουμε στη διάρκεια της χρονιάς. Η γνωριμία των μαθητών με το χοροδιακό τραγούδι και η ευαισθητοποίησή τους σε ποιοτικά μουσικά ακούσματα. Ανάπτυξη της αισθητικής καλλιέργειας και της φωνητικής ικανότητας μέσα από ένα πνεύμα ομαδικότητας, αλληλεγγύης και συνεργατικότητας μεταξύ των μελών. Δημόσια παρουσίαση ρεπερτορίου από το ελληνικό και διεθνές ρεπερτόριο, αυτό που θα σας παρουσιάσουμε σήμερα. Η ενθάρρυνση των μαθητών ώστε να αναπτύξουν ικανότητες και κλίσεις γύρω από τη μουσική και να αυξήσουν την αυτοπεποίθησή τους σε συνδυασμό με την αισθητική συγκίνηση και την χαρά της συμμετοχής στην παρουσίαση. Και θα δείτε ότι κάποια παιδιά θα παίξουν και κάποια μουσικά όργανα σήμερα. Ανάπτυξη μουσικών δεξιοτήτων και καλλιτεχνικής αντίληψης. Απόκτηση δεξιοτήτων σκηνικής παρουσίας. Κατανόηση προϋποθέσεων για την καλή λειτουργία του συνόλου, όπως για παράδειγμα η συνέπεια στις πρόβες, η ατομική προετοιμασία, η γενικότερη πειθαρχία και η ατομική ευθύνη του κάθε μέλους. Η καλλιέργεια του πνεύματος ομαδικότητας και συνεργατικότητας προς όφελος των σκοπών του συλλόγου. Και πολύ σύντομα να αναφέρομαι και τα ονόματα. Η Ζωή Γερκοσκοπούλου από την Ανοσύρου, η Αθηνά Υπέτσιο, ο Νικολάου Ανδρέας, η Γεννού Αντωνία, ο Γερνοπούλου Φιλική Ειρήνη, η Βλαχογιάννη Αλίνα Σπυριδούλα, ο Βογιατζηδάκης ο Παρασκευάς, το Τοβέτσι Τζοέλα, Ξενικάκη Δήμητρα, Μπεσάρτο Τόπο, Άνθη Χαρά Δέσποινα, Τσέβα Κακή, Θωμαΐδη Σία από το δεύτερο δημοτικό σχολείο, Φεταχάη Ολτέα, Σιγάλα Ευγενία, Φωτεινιά Σταματίνα, Αζιζάη Ευγενία, Φρακογιάννη Κάτια. Να σας ευχηθούμε καλή ακρόαση και αφού παρακαλέσουμε για κατά το δυνατόν ησυχία. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, ειδικά τους γονείς των παιδιών, για τη συνεργασία.
δεύτερο τραγούδι θα βρεθούμε ξανά σε μουσική Νότι Μαυροδίτης τίτλους Πάσης Αναπτύξης. Σε μουσική του Νότι Μαυροδίτη επίσης και του Άρη Χριστοφέρη είναι η στίχη. Ήταν ο άντρας και τα εις, είναι
η άρνηση ακολουθεί του Νίκη Θοδωράκη και Γιώργου Σεφέρη και στο κορδεόν η Δημήτρια Ξενικάκη.
Νέο μας τραγούδι του κ. Γιώργου Βαϊλαφάλη, ο Χαρταϊτός. Αυτό ζήτησα κ. Γιώργο. Η Ελίνα μας πει την πρώτη στροφή, η άλλη τη δεύτερη και η Ορκία την τρίτη. Δεν είναι εύκολο να γίνει από εκεί μπροστά να τραγουδήσει το μικρόφωνο, οπότε νομίζω ότι... Παρακολουθήσεις και θα ετοιμαστεί ο Όμιλος ταξιδεύοντας με ένα βιβλίο. Θα περιμένουμε όμως πρώτα να ετοιμαστούν εδώ το Πετράδες, του Χοροδιακού Συμβουλίου, να ευχαριστήσουμε και την Διευθύντρια Πρωτογράφων Εκπαίδευσης και Πλάτη, την κυρία Τσαβέλα, που ήρθε μαζί μας. Στις διευθύντριες του σχολείου μας. Με όραμα και αφοσίωση δημιουργήσαμε τον Όμιλο ταξιδεύοντας με ένα βιβλίο που στόχο είχε να ενισχύσει την αγάπη των παιδιών για το διάβασμα. Τη φετινή χρονιά παρακολούθησαν τον Όμιλο 18 παιδιά της πρώτης και δευτέρας τάξης. Είχαμε μαθητές από το δεύτερο δημοτικό σχολείο και το σχολείο Άνω Σύρου. Με τη βοήθεια της κυρίας Παρασκευαΐδου εμπλουτίσαμε τη βιβλιοθήκη μας με νέα αξιόλογα βιβλία, τα οποία συνολικά διαβάσαμε 24 βιβλία Ελλήνων και ξένων συγγραφέων. Ο Όμιλος έχει γίνει πια σημαντικό κομμάτι της σχολικής μας κοινότητας, προσφέροντας στα παιδιά την ευκαιρία να ανταλλάξουν ιδέες, να συζητήσουν και να εκφραστούν δημιουργικά. Οι βασικότεροι στόχοι του ήταν να δημιουργηθεί μια διαβίου αγάπη για το διάβασμα, να αναπτυχθεί η κριτική σκέψη και να καλλιεργηθούν γλωσσικές και κοινωνικές δεξιότητες. Οι στόχοι αυτοί υλοποιήθηκαν μέσα από διάφορες ατομικές και ομαδικές δραστηριότητες. Με διασκεδαστικό και δημιουργικό τρόπο ρίξαμε το ζάρι της ιστορίας,
Μάθαμε τα μέρη και τα στοιχεία ενός βιβλίου, κάναμε βιβλιοπαρουσίαση, ζωγραφίσαμε την αγαπημένη μας σκηνή, απαντήσαμε σε ερωτήσεις κατανόησης, βρήκαμε το σωστό και λάθος, χρωματίσαμε λέξεις στο κρυπτόλεξο. Βάλαμε τα γεγονότα σε χρονολογική σειρά. Ζωγραφίσαμε το δικό μας εξώφυλλο όπως τα φανταστήκαμε. Εμπνευστήκαμε από τους ήρωες και φτιάξαμε τα δικά μας παραμύθια. Ζωγραφίσαμε τον αγαπημένο μας ήρωα. Κολλήσαμε, ανταλλάξαμε απόψεις, συζητήσαμε και αλλάξαμε το τέλος της ιστορίας. Συνεργαστήκαμε για να φτιάξουμε το δικό μας δέντρο που έδινε. Σκεφτήκαμε και γράψαμε τι θα δίναμε σε κάποιον που είχε ανάγκη. Ρούχα, παπούτσια, παιχνίδια, αγάπη, φιλία, βιβλία και πολλά άλλα ακούστηκαν από τα παιδιά. Δραματοποιήσαμε αγαπημένες σκηνές από τα βιβλία που διαβάσαμε. Γίναμε εμείς οι παράξενοι άνθρωποι και μοιραστήκαμε τις σκέψεις μας. Γίναμε μικροί ηθοποιοί. Ανταλλάξαμε ρόλους και το διασκεδάσαμε. Μέσα από το παιχνίδι γνωρίσαμε καλύτερα τους ήρωες, τα συναισθήματα και τα κίνητρά τους. Φτιάξαμε ομαδικό κολάζ, εμπνευσμένο από τον Φον Κουραβιέ και τον Κόμι Μελομακαρόνα. Μάθαμε συνταγές για τα αγαπημένα μας χριστουγεννιάτικα γλυκά, αλλά κυρίως συνειδητοποιήσαμε ότι όλοι είμαστε ίσοι και διαφορετικοί μεταξύ μας. Διαβάσαμε τον μικρό Ερμή και ταυτιστήκαμε μαζί του. Παίξαμε θέατρο, γίναμε εμείς οι ήρωες του παραμυθιού. Γελάσαμε με την πονηριά και την παιδικότητά του. Ανυπομονούσαμε να μάθουμε τι θα γινόταν στη συνέχεια της ιστορίας και μαντεύαμε τις επόμενες σελίδες. Διασκεδάσαμε και ζωντανέψαμε τις αγαπημένες μας σκηνές, όπως αυτή με το φούρναρι που απεγνωσμένα προσπαθούσε να αδυνατήσει και έπεφτε πάντα θύμα της εξαπάτησης και των ψεμάτων του μικρού Ερμή. Εμβαθύναμε στα συναισθήματα και τα κίνητρα των χαρακτήρων, βελτιώνοντας έτσι τις επικοινωνιακές μας δεξιότητες. Ο Ερμής, ο Κουρέας, το Φάντασμα και η Νεράιδα ήταν κάποιοι από τους ρόλους που υποδίθηκαν τα παιδιά. Η δραματοποίηση σκηνών από λογοτεχνικά βιβλία στο σχολείο αποτελεί μια εξαιρετική εκπαιδευτική πρακτική που συνδέει την ανάγνωση με τη δημιουργική έκφραση. Σε αυτό το ζευγάρωμα, απαραίτητη παρουσία έχει η φαντασία και η δημιουργικότητα των παιδιών. Επιπλέον, η συμμετοχή σε ομαδικές δραματοποιήσεις ενισχύει τη συνεργασία και την αυτοπεποίθηση των μαθητών, κάνοντάς τους να αισθάνονται πιο άνετα να εκφράσουν τις ιδέες τους και να αλληλεπιδράσουν με τους συμμαθητές τους. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για την υποστήριξή σας και τη συμβολή σας, οι οποίες ήταν ανεκτήμητες ήταν καθοριστικές για την επιτυχία του ομίλου μας. Σε αυτό το σημείο θα δώσω τη σκητάλη στους πρωταγωνιστές του ομίλου. Τα παιδιά έγραψαν και εικονογράφησαν 2 παραμύθια τα οποία θα σας παρουσιάσουν. Ας απολαύσουμε τις δημιουργίες τους. Καλώ λοιπόν στο πρώτο παραμύθι, που έχει τίτλο «Ο Γίγαντας και το μαγικό φίλτρο», τους μαθητές Γιώργο Φιτίλη της πρώτης, Έντρο Ρούση της πρώτης, Ελένη Βέτση της πρώτης τάξης, Σταυρινού Φωτεινή Ευαγγελία της πρώτης τάξης, Μάνο Εμμανουήλ Παύλου της πρώτης τάξης και Κατερίνα Δέσποινα Σικουτρή της δευτέρας τάξης. Ο Γίγαντας και το μαγικό φίλτρο. Μια φορά και έναν καιρό ήταν μια μάγισσα που έκανε μάγια για να βοηθήσει τους ανθρώπους. Τη λέγανε Μάρλεν. Επίσης της άρεσε να χτενίζει και να φτιάχνει τα μαλλιά. Είχε και ένα μαγικό φίλτρο που ήταν καλά κρυμμένο. Σε ένα κοντινό χωριό ζούσε ένας γίγαντας που ήθελε να κλέψει το μαγικό φίλτρο της μάγισσας. Το όνομα του ήταν Φαγάνας. Ο Φαγάνας ήταν οικοδόμος. Όχι, ήταν ταχυδρόμος. Μήπως ήταν
δημοσιογράφος κανείς δεν ξέρει. Ας ξαναγυρίσουμε στη Μάγισσα. Η Μάρλεν, λοιπόν, είχε ένα κατοικίδιο. Δεν ήταν γάτα, ούτε σκύλος. Τι ήταν, λοιπόν? Ήταν ένας μεγάλος δράκος, ένας κόκκινος δράκος με τεράστια φτερά. Πετούσε ψηλά στον ουρανό και ήταν πολύ τρομακτικός. Μια μέρα ο Φαγάνης πήγε για κούρεμα στο κομματήριο της Μάρλεν. Ξαφνικά είδε το μαγικό φίλτρο και σε μια στιγμή που η μάγισσα δεν κοιτούσε, το έκλεψε. Πριν φύγει όμως είδε και κάτι ακόμα. Ένα μαγικό χρυσό κλειδί που άνοιγε ένα μπαουλάκι. Χωρίς πολλή σκέψη το πήρε και άνοιξε το μπαουλάκι. Μέσα στο μπάουλο βρισκόταν μια μαγική χτένα. Κάθε φορά που χτενιζόταν, του έπεφταν τα μαλλιά. Ευτυχώς όμως, ύστερα από λίγη ώρα ξαναφύτρωναν. Εκείνο το βράδυ, έτσι περίεργος που ήταν, άνοιξε το μαγικό φίλτρο και το ήπια μαμονιάς. Ξαφνικά άρχισε να νιώθει παράξενο. Σιγά σιγά μίκρινε και έγινε ένας πειρατής. Ο πειρατής ήταν ψηλός, φορούσε παράξενα ρούχα και πορτοκαλί μπότες. Είχε ένα μαντίλι στο κεφάλι και κλειστό μάτι όπως όλοι οι πειρατές. Λεγόταν Λίπο και του άρεσε να ταξιδεύει. Μετά από λίγα χρόνια, επειδή είχε βαρεθεί να ταξιδεύει, αποφάσισε να αλλάξει δουλειά. Έτσι, καθώς διάβαζε την εφημερίδα του, είδε σε μια αγγελία ότι ζητούσαν φύλακα για το παλάτι. Του άρεσε η ιδέα, έτσι γρήγορα έπιασε δουλειά εκεί. Φρουρούσε την πύλη του παλατιού, γνώρισε τους υπηκόους του βασιλιά. Ήταν πολύ χαρούμενος με την καινούργια του ζωή. Μια μέρα ο βασιλιάς έβαλε πάλι μια αγγελία, ζητώντας ένα άλογο για την βασιλική άμαξη. Έτσι ο πειρατής βγήκε στους αγρούς ψάχνοντας ένα δυνατό, όμορφο, άσπρο άλογο. Όταν κάθισε να ξαποστάσει κάτω από ένα δέντρο, δίπλα σε ένα ποτάμι, είδε ένα πανέμορφο άσπρο άλογο να τρέχει. Αμέσως σκέφτηκε να το πάρει μαζί του στο παλάτι. Ο πειρατής και το άλογο έγιναν οι καλύτεροι φίλοι. Περνούσαν όλη τη μέρα μαζί, μια φορά το μήνα μάλιστα. Καβαλούσε το άλογο και πήγαινε στο κομματήριο της Μάρλεν για να κουρευτεί. Και ζούσαν αυτοί καλά και εμείς καλύτερα. Ευχαριστούμε πολύ τα παιδιά του πρώτου παραμυθιού. Για το δεύτερο παραμύθι θα έρθουν ο Ορέστης Βλάχος Δρόσος, η Αναστασία Λάπα, ο Γιώργος Νικολάου, η Μυρτώ Αρβανίτη, η Αμέλεια Τσαντίλα, η Δήμητρα Μαρκέλα Μαρμαγκιόλη, η Ολίβια Τοντοβέτσι, η Αμέλεια Βουτσίνου και ο Γεώργιος Αθανάσιος Βακόντιος. Το Τζιμίκι
5 ευχές. Μια φορά και έναν καιρό, στην καρδιά ενός δάσους ζούσαν οι ήρωες των παραμυθιών. Εκεί λοιπόν υπήρχε μια μεγάλη λίμνη, στην οποία είχε το σπίτι του ένας βάτραχος. Μια μέρα, ενώ καθόταν σε ένα νούφαρο, ξαφνικά πετάχτηκε. Τότε άκουσε έναν ήχο και είδε έναν λύκο να περνά μπροστά του. Ο λύκος, που ήταν θηλυκός στο επάγγελμα και είχε φτιάξει πολλά σπιτάκια στη ζωή του, ήταν άρρωστος εκείνη την ημέρα και δεν πήγε στη δουλειά του. Καθώς λοιπόν περπατούσε στο δάσος, σκόνταψε σε μία πέτρα και έπεσε στη λίμνη. Τι συμφορά, ο λύκος δεν ήξερε κολύμπη. Λίγα μέτρα πιο μακριά από τη λίμνη ήταν το σπίτι του Πινόκιο. Ο Πινόκιο είχε μία μύτη που μεγάλωνε, όχι όποτε έλεγε ψέματα, αλλά κάθε φορά που κάποιος βρισκόταν σε κίνδυνο ή ζητούσε βοήθεια. Όμως, οι φίλοι του, οι άλλοι ήρωες, δεν τον πίστευαν και έτσι ήταν στενοχωρημένος. Έτρεξε λοιπόν και τι να δει, έναν λύκο μέσα στη λίμνη να φωνάζει «Βοήθεια!». Αμέσως κάλεσε τις πρώτες βοήθειες, το ασθενοφόρο με τα 3 γουρνάκια, διασώστες του ΕΚΑΒ. Δεν άργησαν να έρθουν. Δίχως να το πολυσκεφτεί, του πέταξαν ένα σκοινί, το έπιασε ο λύκος και βγήκε στη στεριά. Μόλις τέλειωσε, ευχαρίστησε τα 3 γουρνάκια και τα ρώτησε «Τι θέλετε να κάνω για σας?». Τα 3 γουρνάκια του είπαν να τους φέρει ένα λιχνάρι που είναι κρυμμένο στο κάστρο στις άκρες του δάσου. Αυτό το λιχνάρι, όποιος το έτριβε, έβγαινε ένα τζίνι και εκπλήρωνε κάθε ευχή και επιθυμία. Χωρίς να χάσει καιρό, ο λύκος πήγε στο κάστρο που έμεινε η Χιονάτη και τη ζήτησε το λιχνάρι. Η Χιονάτη ήταν η μαγείρισα του κάστρου. Έμενε εκεί μόνη της από τότε που έφυγαν ο βασιλιάς και η βασίλισσα για να βοηθήσουν τα παιδιά στην Αφρική. Η Χιονάτη φρόντιζε τον τεράστιο κήπο με τις μυγιές. Μάλιστα, έφτιαξε τις πιο νόστιμες μελόπιτες του κόσμου. Αφού έψαξαν μαζί σε κάθε ρουλό του κάστρου, βρήκα το λιχνάρι. Ο λύκος της εξήγησε ότι το θέλει για καλό σκοπό και έτσι εκείνη του το έδωσε. Αφού συμφώνησαν, το πήρε ο λύκος και έφυγε τρέχοντας για το δάσος. Μόλις το πήραν τα 3 γουρνάκια, έτρεψαν το λιχνάρι και βγήκε ένα τζίνι. «Τι θέλεις να κάνω, αφέντη?», ρώτησε το τζίνι, έτοιμο να πραγματοποιήσει κάθε ευχή. Τα 3 γουρνάκια, αφού σκέφτηκαν πολλή ώρα, ζήτησαν από το τζίνι ένα καινούριο πιο γρήγορο ασθενοφόρο. Όταν ήρθε η σειρά του λύκου, εκείνος ζήτησε να γίνει γρήγορα καλά για να πάει στο βουλιάρι. Η Χιονάτη ευχήθηκε να ανοίξει δικό της αχραπλαστείο και να πουλά τις παραγνωστούς πλουτητές της. Και ο Πινόκιο, αφού το σκέφτηκε καλά, ζήτησε από το τζίνι να τον πιστεύουν οι φίλοι του. Στο τέλος, ο βάτραχος της λίμνης που καθόταν και παρακολουθούσε, ευχήθηκε
και να γίνει και πάλι ο πρίγκιπας που ήταν και να ζήσει στο μεγάλο κάστρο του δάσους. Έτσι όλοι οι ήρωες, αφού εκπληρώθηκαν οι ευχές τους, έζησαν ευτυχισμένοι στο δάσος. Αν και εσείς βρεθείτε κάποτε εκεί, μην ξεχάσετε να κάνετε μία ευχή. Φέτος είχα αρκετά παιδιά και ευτυχώς μείναν όλα. Στο τέλος, γιατί συνδοσφέρουν. Γιατί τα περισσότερα παιδιά έχουν την εντύπωση ότι είναι ακόμα άλλο ένα παιχνίδι. Ένα παιχνίδι το οποίο έχω συνηθίσει απλά να παίζω. Το ανοίγω, παίζω και το κλείνω. Εδώ κάναμε ακριβώς το ανάποδο. Ανοίγαμε το υπολογιστή μεν, το tablet και το κινητό, αλλά λόγω ήταν να προγραμματίσουμε. Ήταν να φτιάξουν τα δικά τους προγράμματα. Ό,τι δείτε εδώ, όχι από την πλευρά των κατασκευών, αλλά του προγραμματισμού, είναι πραγματικά κατάκτηση που έχουν κατακτήσει όλα τα παιδιά που συμμετείχαν σε αυτά τα project. Είναι κοινά εργαλεία, όπως να μιλάω από το κινητό και αυτό που λέω να μεταφράζεται σε μια εντολή που την εκτελεί μια συσκευή, όπως παράδειγμα ένα μοντέλ, ένα λαμπάκι που ανάβει, άρα συνεργάζεται η συσκευή μου με μια πραγματική, το κινητό δηλαδή, κινητή συσκευή, με μια πραγματική εφαρμογή. Όπως είναι παράδειγμα το θερμοκήπιο, το αυτοκίνητο, η τρίλιζα, το έτσι, το σπίτι. Από ό,τι βλέπετε εδώ είναι 6 κατασκευές εξ ολοκλήρου φτιαγμένες από τα παιδιά. Έβαλα και εγώ το χεράκι που δεν λέω, αλλά στην πραγματικότητα έχουν κατακτήσει αυτό που έχουν κάνει. Αυτό είναι το σημαντικό. Συνήθως όταν ξεκινάω τα μαθήματα, η αγωνία μου είναι αν θα βρω παιδιά τα οποία θα έχουν αυτό το που λέμε το μεράκι, αυτό το πάθος για την τεχνολογία και περιμένω κάθε φορά να πω στη δεύτερη συνάντηση, στην τρίτη συνάντηση, αν τα παιδιά είναι πάλι τα ίδια στον αριθμό. Ευτυχώς φέτος ήταν μια πάρα πολύ καλή χρονιά, εξαιρετική χρονιά. Τα παιδιά αυτά που βλέπετε σίγουρα κάτι καλό θα κάνουν στη ζωή τους αργότερα. Είμαι πολύ ευχαριστημένος όχι μόνο από την επίδοση, από το ήθος τους και γενικότερα από την επιμέλειά τους. Οι συναντήσεις που γίνανε ήταν πολύ πέρα των καθιερωμένων συναντήσεων. Έπρεπε να κάνουμε 40 συναντήσεις και κάναμε κοντά σε 60 συναντήσεις. 60 ώρες δηλαδή μάθημα. Τα αποτελέσματα θα τα δείτε και μόνοι σας. Είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος και πιστεύω να απολαύσετε αυτά που θα δείτε. Ένα λεπτό μόνο να παρουσιάσω δύο πράγματα. Ένα είναι ότι ασχοληθήκαμε μέχρι το Φεβρουάριο με τον προγραμματισμό συσκευών, κινητών συσκευών και μετά κάναμε πράξη αυτού του είδους του προγραμματισμού πάνω στις κατασκευές που βλέπετε. Σκοπός μας ήταν να συμμετάσχουμε σε έναν διαγωνισμό, ο οποίος όμως δυστυχώς δεν έγινε φέτος. Και παρόλα αυτά δεν αποθαρρυνθήκαμε και συνεχίσαμε μέχρι το τέλος και να το παρουσιάσουμε σε εσάς. Αυτές οι κατασκευές θα προβληθούν και στα παιδιά στις τάξεις τους αργότερα. Έχουμε φτιάξει ένα θερμοκήπιο, 2 αυτοκίνητα, μια τρίλιζα με λαπάκια, ένα έξυπνο σπίτι, ένα σπίτι για σκύλους και τα πρώτα παιδιά σας παρουσιάσουν εφαρμογές που φτιάξαμε πραγματικά με το κινητό τηλέφωνο. Λοιπόν, καλή σας διασκέδαση, πιστεύω ότι Το Annoying Dog είναι η πρώτη εφαρμογή που δημιουργήσαμε. Είναι προγραμματισμένη να παίζει τον ήχο ενός νευριασμένου σκύλου που γαμίζει με το άκρημα της οθόνης. Η επόμενη εφαρμογή που φτιάξαμε ονομάζεται The Piano. Όπως καταλαβαίνετε, ο σκοπός της είναι να παίζει τις νότες του πιάνου όταν πατάς κάτι από αυτές. Η εφαρμογή Roll the Dice σχεδιάστηκε για να δοκιμάσει την τύχη σου, κουνώντας τα ζάρια και προσπαθώντας το άδεσμα των ζευγιών σου να είναι 7.
Document. Αυτή η εφαρμογή δημιουργήθηκε για να μετατρέπει τον γραπτό λόγο σε προφορικό. Η χρήση αυτής της εφαρμογής είναι να φτιάχνεις δικές σου φωτογραφίες και να επεξεργάζεσαι φωτογραφίες που έχεις ήδη τραβήξει. Pronunciation. Η εφαρμογή Pronunciation τεστάρει την ελληνική προφορά σου. Translate. Σχεδιάσαμε αυτή την εφαρμογή για να μεταφράζει κείμενα και λέξεις σε άλλες γλώσσες. Δημιουργήσαμε το κλασικό παιχνίδι της τρίληψας σε μια εφαρμογή για να μπορείς να παίζεις όποτε θες. Αυτή η εφαρμογή σχεδιάστηκε για αυτούς που δεν είναι τόσο καλοί στα μαθηματικά για να κάνει τη ζωή τους ευκολότερη. Δημιουργήσαμε αυτή την εφαρμογή για να λειτουργήσει σαν παντογνώστης και να λύνει όλες τις απορίες. Και η τελευταία εφαρμογή, Τζάντικα, η συγκεκριμένη εφαρμογή έγινε για να επικοινωνείς με τους φίλους σου όταν είσαι μακριά σου. Στη συγκεκριμένη εφαρμογή έχει ένα μάγο του, αφαίρεση, υπονατασιασμό, διαίρεση. Μπορείς να βάλεις διάφορα νούμερα. Περίμενε, Μανώλη, δεν δείχνει. Τα αποτελέσματά τους όταν... Δεν δείχνει, δεν δείχνει. Α, οκ. Το λες ξανά, να τα ακούσουμε.
Είναι ένα άσπρο φόντο, υπάρχει ένα κουμπί για να κάνει voice reading και το οποίο ουσιαστικά ακούει αυτό που λες και βλέπει αν είναι ίδιο με αυτό που θα έπρεπε να πεις. Correct. Χερικάφα. Table. Wrong. It is helicopter. You can try again. Στην εφαρμογή Translator έχει τις δύο χώρες στις οποίες σου βλέπει ποια χώρα είναι η αρχική που γράφεις και σε ποια θα μεταφράσεις. Υπάρχει κουμπί αντιστροφής για να αλλάξουν ρόλο σε αυτές τις δύο χώρες και μπορείς να το κάνεις είτε με φωνητικό είτε με μήνυμα. Γεια σας. Δεν το βλέπω τώρα. Today. Επίσης έχουμε μια εφαρμογή που φτιάχτηκε μέσα από Inventor και εδώ πέρα μπορούμε να πατάμε διάφορα κουμπιά και ξέρω εγώ να ανοίγουμε το φως ή τον ανεμιστήρα. Τώρα έχει ανάψει εδώ ο ανεμιστήρας. Και επίσης, ο ανεμιστήρας ανάβει και κλείνει και φωνητικά. Δηλαδή, αν πεις κάποιες συγκεκριμένες φράσεις, που στην περίπτωσή μας είναι άνοιξε ανεμιστήρα και σβήσει ανεμιστήρα και παρομοίως και για το φως. Επίσης, όταν η υγρασία του χώματος είναι χαμηλή, τότε μια φωτεινή ένδειξη ειδοποιεί τον ακροατή ότι τα φυτά στο θερμοκήπιο χρειάζονται πότισμα. Τέλος, ελέγχεται το... Τώρα θα σας κάνω. Τέλος, ελέγχεται το διοξείδιο του άνθρακα που υπάρχει μέσα στο θερμοκήπιο. Οι υψηλές τιμές σημαίνει ότι πρέπει να ανοίξει το παράθυρο ώστε να μπει περισσότερο οξυγόνο, κάτι που είναι απαραίτητο για την ανάπτυξη των φυτών. Αυτή ήταν η ηχητική ένδειξη που ακούγεται όταν το διοξείδιο του άνθρακα είναι πάρα πολύ υψηλό. Και η επικοινωνία της κινητής συσκευής με το θερμοκήπιο γίνεται μέσω Bluetooth και της εφαρμογής που έχουμε φτιάξει στο App Inventor και μπορεί να εγκαταστηθεί. Και
Ελπίζουμε να σας άρεσε η εργασία μας και ότι θέλετε να ευχαριστήσουμε τον καθηγητή μας κύριο Γύρο που θα σας ευχαριστήσουμε. Γεια σας, εμείς στον Όμιλο φτιάξαμε το σπίτι του μέλλοντος, που το λένε έξυπνο σπίτι. Χρησιμοποιεί υπολογιστικές αισθητήρες για να κάνει τη ζωή μας πιο εύκολη και ασφαλή. Πολλά από αυτά που θα σας δείξουμε υπάρχουν και σήμερα σε κάποια αληθινά σπίτια. Όμως εμείς με τη ματιέτα μας θα δοκιμάσουμε νέες, πιο έξυπνες ιδέες. Ξεκινάμε. Η Μαρία μένει μόνη της στο έξυπνο σπίτι. Είναι καλοκαίρι και ζεσταίνεται. Η οθόνη του σπιτιού δείχνει τη θερμοκρασία και την υγρασία. Έχει 35 βαθμούς Κελσίου. Παίρνει το κινητό της, λέει «Άνοιξε τον ανεμιστήρα». Και ο ανεμιστήρας ανοίγει. Όταν πέφτει το βράδυ, τα εξωτερικά φώτα ανάβουν αυτόματα. Η Μαρία όμως τώρα είναι κουρασμένη και θέλει να ξαπλώσει, χωρίς πολλά φώτα. Οπότε λέει στο κινητό της «Κλείσε τα φώτα» και πέφτει για ύπνο. Μετά από λίγη ώρα έρχεται η φίλη της ζωή για να την επισκεφτεί. Τότε το έξυπνο σπίτι καταλαβαίνει ότι κάποιος κινείται απ' έξω και ανάβει τα φώτα εισόδου. Η Μαρία, που είχε ήδη λίγο αποκοιμηθεί και είχε ξεχάσει την επίσκεψη, νομίζει πως είναι κάποιος ξένος και φωνάζει στο κινητό «Βοήθεια!» Ο συνεταιρισμός χτυπάει. «Εγώ είμαι, η φίλη σου ζωή», λέει η επισκέπτρια. «Α, εντάξει, συγγνώμη». Και πιάνει το κινητό ξανά και του λέει «Όλα καλά». Ο συνεταιρισμός σταματά. Η ζωή είπε τότε «Πείνασα λίγο» και έβαλα το φαγητό στο φούρνο. Έπιασα την κουβέντα όμως και ξεχάστηκαν και το φαγητό έπιασε φωτιά. Αμέσως χτύπησε ο συνεταιρισμός φωτιάς και πρόλαβαν τα χειρότερα. Στο έξυπνο σπίτι που κατασκευάσαμε, μπορούμε να ελέγχουμε κάποια στοιχεία με το κινητό τηλέφωνο, όπως τα φώτα, τον ανεμιστήρα και το συναγερμό, ενώ άλλα ενεργοποιούνται μόνα τους, όπως ο ανεμιστήρα, όπως το εξωτερικό φως όταν σκοτεινιάζει, το φως εισόδου, όταν κάποιος κινείται έξω από το σπίτι, το συναγερμός φωτιάς, όταν έχει διαρροή υγραερίου ή έχει πιάσει φωτιά. Ευχαριστούμε πολύ. Η Λιάννη Κιμάρκας. Λοιπόν, γεια σας και από εμάς. Έχουμε φτιάξει μια ηλεκτρονική τρίζα, η οποία έχει 18 λαμπάκια, 9 κόκκινα και 9 μπλε. Διαθέτει και φωνικές εντολές. Αυτό από μένα. Το παιχνίδι χρειάζεται 2 παίκτες και μια κινητή συσκευή. Τα χρώματα επιλέγονται από τους παίκτες. Επίσης, συνδέεται με Bluetooth.
Τώρα θα σας δείξουμε κάποια παραδείγματα. Όταν πατάμε το κουμπί demo κάνει αυτό για να ξέρουμε ότι έχει ανοίξει. Και έχει κάποια κουμπιά που πατάς ώστε να ανάψουν τα λαμπάκια. Όπως έχει και εδώ, έχει ονομασίες, δηλαδή στο κινητό μου άμα αρχίζω εγώ το παιχνίδι, μπορώ να πατήσω εδώ. Τώρα που κέρδισε το μπλε χρώμα, δηλαδή εγώ, ανάβουν τα μπλε λαμπάκια. Τώρα θα σας δείξουμε άλλο παράδειγμα που θα κερδίσουν τα κόκκινα. Τώρα ανάβουν τα κόκκινα λαμπάκια. Άμα κάποιος παίκτης πατήσει λάθος κωδικό, δηλαδή άμα πατήσει κάποιος ένα λαμπάκι 2 φορές, έχουμε βάλει μια μικρή συσκευή η οποία μπορεί να εντοπίσει το λάθος και να κάνει ένα μικρό λεπτό ήχο. Τώρα θα σας δείξουμε μια ισοπαλία. Ωραία, πάμε πάλι. Τώρα κέρδισαν τα κόκκινα. Τώρα θα σας δείξουμε κάτι με φωνητικές εντολές. Α1. Άνοιξε τώρα το λαμπάκι Α1. Γ2. Τώρα άναψε το κόκκινο λαμπάκι του Α2. Του Γ2. Α2. Α3. Και αυτό είναι το παιχνίδι. Λοιπόν, η επόμενη εφαρμογή σε κινητό οδηγώ ένα αυτοκίνητο, είτε με φωνητικές εντολές είτε με πλήκτρα. Έχουμε 2 αυτοκίνητα. Δεν ξέρω ποιο είναι καλύτερο, αλλά θα το δείξω και το χειροκρότημα στο τέλος. Λοιπόν, ας έρθουμε τα παιδιά, ο Νίκος και ο Γιώργος. Καλησπέρα σας. Σήμερα θα σας δείξουμε από τον όμιλο ρομποτικής ένα αυτοκίνητο που φτιάξαμε εμείς και θα σας δείξουμε πώς δουλεύει, την εφαρμογή και γενικά πώς το ελέγχουμε. Arduino car by Nicholas and George. The Arduino car is called Yota and it's a really interesting car because you control it by a device which is connected to Bluetooth.
The Arduino car is created with the following components: motors, wheels, batteries, an Arduino board, motor A and B board, and many cables. This is the Arduino car. You can control the Arduino car by an app which is created by Nicholas and Jules from the MIT Appy Better. Thanks to the ideas, the help of the teacher, and the lessons of robotics, the Arduino car is complete. It might not seem to you like a car, but it is a small car. This is the app. The end. Λοιπόν, παιδιά, θα κάνω μια επίδειξη, παρακαλώ, μπροστά. Ναι. Τα παιδιά, οι δύο Γιώργηδες, ο Γιώργος Μακρυδάκης και ο Γιώργος ο Βελούδος, εξού και το Βελάκης, Βελούδος ο Μακρυδάκης. Ας έρθουν τα παιδιά εδώ λοιπόν να μας παρουσιάσουν το περισσότερο. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Γεια σας. Αυτό είναι το μαξάκι που φτιάξαμε. Είναι από μένα τον Γιώργο το Μακρυδάκη και από τον Γιώργο το Βελούδο. Γεια σας. Το αυτοκίνητο που κατασκευάσαμε κινείται με φωνητικές ρολές. Δηλαδή όταν μιλάμε από το κινητό τηλέφωνο καταλαβαίνει τις ρολές. Μπροστά, πίσω, αριστερά, δεξιά, stop και random. Λοιπόν, μπορείτε να πάρετε το αυτοκίνητό σας εδώ μπροστά, να το δείξετε με το κινητό αυτό εδώ. Ορίστε Γιώργο, μαζί τι γίνεται.
σου. Μπροστά. Πίσω, δεν παίρνει κάμερα. Τι να πω όχι για αυτά τα παιδιά, για όλα τα παιδιά. Βλέπετε είναι αρκετά πολύπλοκες κατασκευές οι οποίες τελικά δούλεψαν και αυτό εξαιρετικά το αφιερώνω στα ίδια για τον κόπο τον οποίο κάνανε, για τις πολλές συναντήσεις που ήρθαν, για την αγωνία που είχαν, γενικότερα για την επιμέλεια που έδειξαν στο να φτιάξουν ένα project ολοκληρωμένο, το οποίο δεν είναι καθόλου εύκολο, πιστέψτε με. Στην τελική επίδειξη έχω πάει πάρα πολλές φορές σε διαγωνισμούς ρομποτικής να πάνε έτσι όλα καλά τα πράγματα. Αυτό απαιτεί πολύ μεγάλη προσπάθεια και από πριν και προετοιμασία. Συγχαρητήρια. Μισό λεπτό γιατί αυτό είναι λίγο πολύπλοκο. Είναι μπροστά αυτά για να παίρνω. Εδώ. Και τις παρουσιάσεις που έχουν κάνει τα παιδιά, για αυτόν τον λόγο είναι διαφορετικές και αυτό. Καλώς ήρθατε στο έξυπνο σπίτι σκύλου. Σε αυτό το σύγχρονο περιβάλλον, η άνεση και η ευημερία των τετράποδων μας φίλων έχει την υψηλότερη προτεραιότητα. Μέσω ενός προηγμένου του συστήματος αυτοματισμού, το σπίτι παρέχει ένα περιβάλλον που προσαρμόζεται αυτόματα στις ανάγκες και τις προτιμήσεις των αγαπημένων μας τετράποδων. Η κεντρική μονάδα του συστήματος ελέγχει και παρακολουθεί παραμέτρους όπως η θερμοκρασία και η υγρασία μέσω μιας οθόνης καταγραφής. Ο χρήστης μπορεί να επικοινωνεί με το σύστημα είτε με φωνητικές εντολές μέσω μικροφώνου κινητής συσκευής είτε με λειτουργικά πλήκτρα. Οι αισθητήρες που είναι εγκατεστημένοι σε διάφορα σημεία του σπιτιού ενεργοποιούν αυτόματα διάφορες λειτουργίες για την εξυπηρέτηση του σκύλου. Για παράδειγμα, όταν οι αισθητήρες περιβάλλοντος φωτός διαπιστώνει ότι είναι βράδυ, αυτόματα ενεργοποιούνται τα εξωτερικά φώτα, παρέχοντας άνεση και ασφάλεια. Ο αισθητήρας ελέγχου νερού παρακολουθεί το επίπεδο νερού στο δοχείο και όταν ανιχνεύει ότι είναι χαμηλή η στάθμη του, ενεργοποιεί ένα κόκκινο φως για να μας ειδοποιήσει για την ανάγκη συμπλήρωσής του. Ο αισθητήρας ελέγχου θερμοκρασίας προσφέρει άνεση στο σκύλο, ενεργοποιώντας τους ανεμιστήρες όταν η θερμοκρασία ξεπερνά ένα καθορισμένο όριο. Με αυτά τα προηγμένα χαρακτηριστικά και αυτοματισμούς, το έξυπνο σπίτι των σκύλων προσφέρει μια ολοκληρωμένη και φιλική προς το περιβάλλον εμπειρία για τους πιστούς μας φίλους. Η Μαρία μόλις γύρισε από το σχολείο και παρατήρησε ότι ήταν σκοτεινά. Ο Μπασάκ, ο σκύλος της, δεν βλέπει καλά το σκοτάδι και χρειαζόταν φως για να παίξει με το αγαπημένο του παιχνίδι το Λούσι. Έτσι η Μαρία άνοιξε το κινητό της, την εφαρμογή και είπε: Άνοιξε τα φώτα. Και τα φώτα άνοιξαν. Ξαφνικά η μαμά της, η κυρία Κατερίνα, που μόλις είχε γυρίσει από τη δουλειά της στο κτηνιατρίο, είδε ότι το ενδεικτικό λαμπάκι ήταν κόκκινο. Το δοχείο του νερού χρειαζόταν άμεσα συμπλήρωση. Πήγε λοιπόν και το γέμισε. Είχε βραδιά
κεφάλι της. Ήθελε να δει αν στο σπιτάκι του Μπασάκ υπήρχε φως. Παρατήρησε όμως ότι το Μπασάκ ήθελε να κοιμηθεί, αλλά το φως τον ενοχλούσε. Η Μαρία λοιπόν είπε: «Σβήσε τα φώτα». Και τα φώτα έζησαν. Η Μαρία παρατήρησε ότι έκανε ζέστη. Η οθόνη του σπιτιού του σκύλου της έδειχνε 26 βαθμούς Κελσίου. Είδε ότι οι ανεμιστήρες δούλευαν. Αυτό την έκανε να αισθανθεί ήσυχη, γνωρίζοντας ότι ο Μπασάκ είχε ένα δροσερό μέρος για να ξεκουραστεί. Η Μαρία δεν είχε ξυπνητήρι, αλλά είχε τον κόκορα του Μίτσο. Έτσι λοιπόν η Μαρία της φώνησε: «Μίτσο!» Μίτσο! Μίτσο! Όταν όμως η Μαρία ξύπνησε, φώναξε με τη σειρά. «Μίτσο, σταμάτα!» Για να σταματήσει τα κακαρίσματα. Ελπίζουμε να περάσατε ωραία και να σας άρεσε η κατασκευή και η παρουσίασή μας. Ευχαριστούμε πολύ για την εξηγήση. Καλησπέρα. Ο όμιλος που σας παρουσιάζουμε σήμερα είναι με τον τίτλο Lifestyle and Wellbeing. Είναι η πρώτη φορά που να δοκιμάσουμε φέτος την μέθοδο CLIL, δηλαδή να κινητοποιήσουμε τα παιδιά να χρησιμοποιούν τα αγγλικά, όχι για να τα μάθουμε ως ξένη γλώσσα, αλλά ως μέσο να προσεγγίσουν άλλα μαθήματα. Ο σκοπός του ομίλου, πέρα από την χρήση της αγγλικής ως γλώσσα επικοινωνίας, ήταν να έρθουμε σε επαφή με το τι σημαίνει τρόπος ζωής και υγιεινή ζωή, με όλες τις πλευρές που καλύπτει αυτό, την κοινωνική, τη συναισθηματική, αλλά και την σωματική υγεία. Τα παιδιά θα σας παρουσιάσουν εκείνα την παρουσίαση που έχουν ετοιμάσει, τα λόγια τους θα τα πούνε μόνοι τους. Έφτιαξαν επίσης ένα κέρασμα για εσάς, μπάρες δημητριακών. Σας έχω γράψει και τι υλικά περιέχει. Προσπάθησαν να συνδυάσουν τα δικά τους γούστα. Ελπίζουμε τουλάχιστον να σας αρέσει. Θα μετακινηθώ απλά προς τα εκεί. Μπορείτε να έχετε κοντά στο μικρόφωνο ή καλύτερα. Θα χρειαστούμε αργότερα και έναν ή δύο εθελοντές, γιατί έχουμε να παίξετε μαζί μας ένα παιχνίδι. Μιλήσαμε για τη συμπεριφορά μας και πόσο αναγνωρίζουμε και αντιμετωπίζουμε τα συναισθήματά μας. Ασχοληθήκαμε με το πώς μπορούμε να έχουμε μια υγιεινή ζωή. Γι' αυτό μιλήσαμε για τη γυμναστική, για την νευρική ανορεξία και την βουλημία. Τις διατροφικές ομάδες που χωρίζονται τα φαγητά και πώς μπορούμε να ακολουθήσουμε υγιεινή διατροφή. Πήγαμε στο σούπερ μάρκετ και πήραμε υλικά για να φτιάξουμε υγιεινά pancakes. Μια άλλη μέρα φτιάξαμε energy balls. Συμμετείχαμε σε project e-twinning με τίτλο Wellbeing Ambassadors
μαζί με τα παιδιά από την Τουρκία, την Ιταλία, τη Ρουμανία, τη Γερμανία και την Ισπανία. Κατασκευάσαμε παραδοσιακό τουρκικό φαγητό, αυγά με νεμέν, όπως μας πρότειναν οι συνεργάτες μας, και ανταλλάξαμε χριστουγεννιάτικες κάρτες. Για να δείτε αυτά που μάθαμε, φτιάξαμε ένα παιχνίδι Horns to be a Millionaire και σας προσκαλούμε να παίξετε τώρα μαζί μας. Σας έχουμε κάτι ακόμα να το σκεφτείτε. Τώρα θα χρειαστούμε έναν εθελοντή. Από εδώ βλέπω πια. Δηλαδή, άλλη τι, θέλεις να έρθεις. Πολύ καλή όπως καταθέσει. Έτοιμος και επικοινωνικός. Εκπατρονερίκος της υγιεινής ζωής. How can I have good relationship with other people? A. By fighting. B. By telling lies. C. By speaking loudly. D. By being honest. Μην πεις το A. Ας χάσει, δεν πειράζει. Μπορεί να χάσει, δεν έγινε. Τι βοήθεια δεν κοιτάμε. Άκη από εδώ. Τι πράξε. Ας το να χάσει να πάει κανένας άλλος. Το παίρνει. Πολύ σωστά. When someone falls down, what do you do? A. You laugh. B. You help them. C. You make fun of them. D. You take them a photo. Πάμε στην τρίτη ερώτηση. What do you do to stop a fight? A. I speak loudly. B. I keep arguing. C. I let it pass if it isn't serious. D. I talk back all the time. Σήμαση επιθυμεί.
What can I do when someone annoys me? A. I discuss with someone else and tell bad things about me. I annoy them too. I discuss it with the person who irritates me. I speak rudely to them. I'll be the light to guide you, and I won't remember when we are called to have our freedom. You can count on me, 1, 2, 3, I'll be there, and I know when I need it, I can count on you. 4, 3, 2, you'll be there. 'Cause that's what friends are supposed to do all day. Στον Όμιλο συνδυάσαμε την αγάπη μας για την κινηματογράφο με άλλες τέχνες. Κάναμε το σινεμά θέατρο. Κάναμε το σινεμά ζωγραφική. Αυτοσχεδιάσαμε τη φαντασία και το σώμα. Γνωρίσαμε λέξεις άγνωστες εκείνη τη στιγμή για εμάς, όπως πλάνο, καρέ, σκηνή. Συνεργαστήκαμε με ανθρώπους του χώρου κινηματογραφικά φεστιβάλ όπως το Φεστιβάλ Ολυμπίας και μουσεία όπως το Μουσείο Κινηματογράφου Θεσσαλονίκης. Ήρθαμε σε επαφή με υλικά που μας θυμίζουν μια ταινία. Τη μουσική, το φως, τη θέση της κάμερας, τη ματιά του δημιουργού. Στη διάρκεια αυτού του ταξιδιού αποφασίσαμε να αλλάξουμε πορεία. Γιατί στο ταξίδι, όπως και στο σινεμά, η ανατροπή είναι αυτή που σε κρατάει σε εγρήγορση και δημιουργεί τη διάθεση για νέες περιπέτειες. Θέμα μας, ο τόπος μας, το μέρος που ζούμε με τα θετικά και τα αρνητικά του. Στην ομάδα μας προσθέθηκε και ένα νέο μέρος. Ένας νέος ταξιδευτής, ο κύριος Χρυστοσκόητας. Τον ευχαριστούμε γιατί έκανε το ταξίδι μας να αλλάξει ματιά, να αποκτήσει τη διαφορετική ματιά του καθενός από εμάς. Μας έμαθε τα μυστικά της κάμερας. Έτσι, η κάμερα έγινε το βλέμμα μας. Περπατήσαμε μέσα στην Ερμούπολη. Αλλού ήτανε. Περπατήσαμε μέσα στα στενά της Ερμούπολης. Γίναμε σκηνοθέτες και δημιουργοί. Σας παρουσιάζουμε λοιπόν την Ερμούπολη μέσα από τα μάτια μας. Thank you.
Πού είναι?